Φίλοι τηλεθεατέ, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στη φιλόξενη συχνότητα του τηλεοπτικού σταθμού Blue Sky και στην εκπομπή Άρρητοι Λόγοι. Οι Άρρητοι Λόγοι θα είναι μαζί σας κάθε Κυριακή βράδυ μετά το δελτίο των 9 στις 10 με 10 και 4 περίπου, αναλόγως του προγράμματος. Η εκπομπή Άρρητοι Λόγοι είναι μια εκπομπή η οποία ασχολείται κυρίως με μυθολογικά και φιλοσοφικά θέματα. Όμως, μυθολογία και φιλοσοφία συμπλέκονται σε αυτές τις ομιλίες που θα κάνουμε, έτσι ώστε από την πλευρά της μυθολογίας να μπορούμε να προσλάβουμε το αρχέτυπο, ενώ από την πλευρά της φιλοσοφίας να μπορούμε να αφομοιώσουμε τον λόγο λογική που διέπει την μυθολογία. Και έτσι γίνεται μια σύνθεση στην ψυχή η οποία επιτρέπει στη λογική μας να μπορεί να κατευθύνει τις σκέψεις της και να μην παρασύρεται από τα συναισθήματά της παράλογα. Θα ήθελα, επειδή αυτές οι εκπομπές έχουν ένα στόχο στο να μην μιλάω μόνο εγώ, αλλά να ακούγεται και η δική σας φωνή, θα ήθελα να σας δώσω τη διεύθυνση του διαδικτύου, έτσι ώστε να μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μου όταν έχετε κάποια απορία ή κάποια παρατήρηση να κάνετε, και εφόσον είναι γενικού ενδιαφέροντος, πάντοτε όμως μέσα στα θέματα που έχουμε συζητήσει την προηγούμενη Κυριακή, ώστε εγώ να μπορώ να απαντώ, γιατί είμαι βέβαιη ότι αυτή εδώ η επικοινωνία θα λύνει πολλές απορίες γενικότερες για όλους τους θεατάς. Μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη καρτέλα, η οποία αναφέρεται στο καινούριο βιβλίο της σειράς Άρρητοι Λόγοι, που είναι το μυστήριο του Απολλωνίου Φωτός. Στην προηγούμενη εκπομπή είχαμε κάνει μια πρώτη προσέγγιση, κατά τη διάρκεια της οποίας είχαμε αναπτύξει τα 5 βήματα τα οποία θα μας οδηγήσουν προς το Απολλώνιον φως. Εάν προχωρήσουμε, θα ήθελα να πω ότι η όλη αυτή η διαδικασία, η οποία θα είναι μια συμμετοχή μυθολογίας φιλοσοφίας, έχει τη δύναμη της αναγωγής στο Απολλώνιο φως μέσω της ελληνικής γλώσσης. Και μπορούμε να δούμε την αντίστοιχη καρτέλα. Δύναμης αναγωγής στο Απολλώνιο φως μας την παρέχει η ελληνική γλώσσα. Εάν τώρα προχωρήσουμε περαιτέρω για να δούμε τι περιλαμβάνει αυτό το μυστήριο του Απολλωνίου Φωτός, θα μπορούμε να δούμε τα 11 βήματα, τα οποία είναι και τα 11 κεφάλαια αυτού του βιβλίου. Μπορούμε να δούμε τώρα στο κέντρο το μυστήριο του Απολλωνίου Φωτός και στη συνέχεια το πρώτο κεφάλαιο, που είναι η ζωογόνος πηγή. Η ζωογόνος πηγή, με συγχωρείτε, πρέπει να αλλάξω και γυαλιά. Η ζωογόνος πηγή των διδήμων, η Λιτό. Αυτό είναι το πρώτο κεφάλαιο. Το δεύτερο κεφάλαιο, για το οποίο έχουμε μιλήσει, είναι η τελφούσα αλαζονία και πειθό εις ύψης της καθιστικίας τάξεως. Εδώ έχουμε 2 τέρατα. Το τέρας της αλαζονίας και το τέρας των επαναλαμβανομένων λαθών που έχουν γίνει πλέον μέρος της κοινωνίας. Τρίτο κεφάλαιο, ο θυμός της σύρας, η οποία γεννά τον τυφάωνα. Πολύ σημαντικό θέμα, διότι άπτεται του θυμού της ψυχής μας όταν παρασύρεται από τα συναισθήματα και δεν λαμβάνει υπόψη της τη λογική. Στο τέταρτο κεφάλαιο έχουμε μια μυθολογική ιεραρχία, ώστε να γνωρίζουμε πώς από τη διπλή άγνοια θα περάσουμε στην απλή άγνοια. Η απλή άγνοια ενεργοποιεί μέσα μας την απορία. Από τη στιγμή που έχουμε απορία αρχίζουμε την αναζήτηση. Η ψυχή θέλει να μάθει. Όταν λοιπόν αυτή εδώ η απορία καλύπτεται από την αναζήτηση, βρεθήκαμε στην ανέβρεση και η φιλοσοφία πλέον έχει αρχίσει και λειτουργεί στη ψυχή μας. Πέμπτο κεφάλαιο, σελήνη Άρτεμις Εκάτη, το μυστηριακό φως του ουρανού. Εδώ έχουμε ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο αναφέρεται στην σταδιακή πρόσληψη του φωτός μέσω της μυθολογίας και δι της Αρτέμιδος.
Αυτή η Άρτεμις, η οποία είναι μέσω του ονόματός της η αρετής Ιστόρ, είναι αυτή που γνωρίζει σε βάθος το θέμα της αρετής. Το θέμα της αρετής ξεκινάει πάντοτε από το ημίφος για να προχωρήσει στο φως Απόλλωνα. Αφού είδαμε μονάχα από τη μυθολογική πλευρά την αρετή, προχωρούμε στο 6ο κεφάλαιο, όπου παρακολουθώντας την ορφική θεολογία θα περάσουμε στον Πυθαγόρα και στον Πλάτωνα, ώστε να δούμε αυτή την γραμμή η οποία άπτεται του θέματος των επανενσαρκώσεων, τις οποίες εξηγεί ακόμα περαιτέρω ο Πρόκλος. Έρχεται ο Αριστοτέλης, ο οποίος αναιρεί μέσω της φιλοσοφίας του το θέμα των επανενσαρκώσεων. Προχωρώντας βλέπουμε τα ουράνια τόξα και τα γήινα τόξα. Εδώ είναι πολύ σημαντικό το κεφάλαιο αυτό, διότι αυτά τα τόξα του Απόλλωνος και της Αρτέμιδος, εάν τα δούμε στο αισθητό πεδίο, βλέπουμε τη μεν σελήνη να κάνει ένα τεράστιο νυχτερινό τόξο ανά 15ήμερο και τον ήλιο καθημερινά να καταλαμβάνει όλο το ουράνιο στερέωμα. Με αυτή την κατάληψη του ουρανίου στερεώματος από τα τόξα των δύο μεγάλων διδήμων θεών, έχουμε την συμπαντική εικόνα του φωτισμού της ψυχής. Και περαιτέρω στο 9ο κεφάλαιο, στο 8ο κεφάλαιο, το θαύμα των συνωνύμων των τόξων είναι τόσο σημαντικό, ώστε αν πάρουμε ένα τόξο και το αναλύσουμε στα μέρη του, τότε βλέπουμε οι διαφορετικές ονομασίες του τόξου με τα συνώνυμά τους κατευθύνονται όλα στη διάσταση της αρετής, μέσω της ελληνικής γλώσσης και μέσω της αναδιατάξεως των γραμμάτων, τα οποία μας επιτρέπουν να βγάζουμε συμπεράσματα, τα οποία ναι μεν ετυμολογικά δεν βρίσκονται μέσα στα λεξικά, πλην όμως λογικά η γλώσσα η ίδια μας κατευθύνει, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στο 9ο κεφάλαιο έχουμε τη σύγκριση των τόξων των διδήμων. Αυτή η σύγκριση έχει 5 ομοιότητες και 1 διαφορά. Προχωρούμε ακόμα περαιτέρω στο 10ο κεφάλαιο, όπου το φως Απόλλων συναντάται με τον Ερμή Λόγο. Φως Απόλλων και Ερμής Λόγος, μέσα από ένα μυθολογικό συμβάν του ομηρικού ύμνου του Ερμού, βλέπουμε αμέτρητες έρηδες. Δεν είναι εύκολο το φως Απόλλων και ο λόγος Ερμής να έχουν μια ομαλή σχέση ευθύς εξ αρχής, και γι' αυτό οι έρηδες αυτές αναγωγικά σιγά σιγά εξομαλύνονται και στο τέλος, όταν ο νους του ανθρώπου φωτιστεί επαρκώς, τότε αποκτά και την ικανότητα λόγου. Όταν εναρμονιστεί το φως και ο λόγος, τότε ο νους Ζεύς, διότι το μυθολογικό συμβάν συνάδει με την λογική, τότε ο νους Ζεύς παραλαμβάνει αυτά τα 2 του παιδιά, τα οποία συμφιλιωμένα έκτοτε ποτέ πλέον δεν θα μαλώσουνε. Για να φτάσουμε στο 11ο κεφάλαιο, ο πόλων ου παντί φαΐνεται. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και το βλέπουμε στην επόμενη καρτέλα. Ο πόλων ου παντί φαΐνεται. Και είχα πει την περασμένη εβδομάδα ότι αυτή την Κυριακή θα μιλήσουμε για αυτό εδώ το μυστηριακό, τον μυστηριακό λόγο του Καλλιμάχου, ο οποίος στον ύμνο του Απόλλωνος μας λέει τα εξής πάρα πολύ σημαντικά. Στην επόμενη κάρτα βλέπουμε ο πόλων ου παντί φαΐνεται, αλότης εσθλός, ως μην είδη μέγας ούτος, ως ουκ είδε λιτός εκείνος. Ο ψώμεθο εκάεργε και σώμεθου ποτέ λιτή. Είχα πει ότι αυτό θα είναι το κύριο σημείο από το οποίο θα ξεκινήσω με την απόψινή μας ομιλία, για να γνωρίσουμε τον Απόλλωνα. Είναι ανάγκη όμως να κάνουμε και την ερμηνεία, ώστε να ξέρουμε επακριβώς τι θέλει να μας πει ο Καλλίμαχος.
που είναι μυστηριακός ποιητής, γνώστης, μύστης όλων αυτών των επαφών οι οποίες γίνονται μεταξύ των θείων όντων. Ο Απόλλων δεν εμφανίζεται στον καθένα, αλλά εις όποιον είναι ενάρετος. Ενάρετος θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο σπουδαίος, ο αγαθός, αλλά με την έννοια την αρχαία, η οποία συμπεριλαμβάνει μέσα της το θέμα της αρετής. Και όποιος αν είδε αυτόν, αυτός είναι μεγάλος. Όποιος δεν τον είδε, αυτός είναι ανάξιος λόγου. Θα σε είδομαι εσένα, ο εκάεργε, και ποτέ στο μέλλον δεν θα είμαστε ανάξιοι. Ο εκάεργος. Ποιος είναι ο εκάεργος? Είναι αυτός του οποίου τα έργα εκτελούνται εξ αποστάσεως. Αυτόν όμως ποτέ δεν θα τον δούμε εάν κυρίως δεν ασχοληθούμε προσπαθώντας να μάθουμε ποιες είναι οι δυνάμεις του. Θα ήθελα λοιπόν απόψε, επειδή το θέμα είναι πολύ συμπυκνωμένο, να σας έδινα τα κείμενα από τα οποία εγώ θα αντλήσω τις γνώσεις τις οποίες θέλω να μεταφέρω, και θα ήθελα να σας πω ότι πρώτα θα ασχοληθούμε με τον κρατήλο του Πλάτωνος από το εδάφιο 404 ε μέχρι το 406 α. Εδώ θα δούμε ποιες είναι οι δυνάμεις του Θεού Απόλλωνος που περιέχονται μέσα στο όνομά του. Αυτό είναι πλήρες μέσα σε αυτά εδώ τα εδάφια του κρατήλου. Από τον κρατήλο θα περάσουμε ευθύς αμέσως μετά στον Πλούταρχο, στο περιή του Ενδελφής. Πρώτα θα δούμε ποιος είναι ο τρόπος επικοινωνίας του οικέτου με τον Απόλλωνα και θα δούμε τους τέσσερις αυτούς τρόπους που είναι ο Πίθιος, ο Δήλιος Φανέος, ο Δήλιος Φανέος, ο Ισμήνιος και ο Λεσχητόριος. Αφού κάνουμε αυτήν εδώ την αναγνώριση, θα προχωρήσουμε στη συνέχεια στο μαντικό τρίποδα και στο Ι, όχι όμως το Ι με περισπομένη και ψηλή, αλλά στον υποθετικό σύνδεσμο Ι, για να γνωρίσουμε τον διαλεκτικό φιλόσοφο πλέον Απόλλωνα. Και τέλος θα προχωρήσουμε στην αναγνώριση του Θεού από τον οικέτη και το Ι, το ενδελφής, δηλαδή το ΕΙ με περισπομένη και ψηλή. Εκεί θα δούμε και τις ιδιότητες του Θεού που εμπεριέχουν και μία αντίθεση, τις τέσσερις ιδιότητές του και την αντίθεση. Ας έρθουμε λοιπόν τώρα να εξετάσουμε τον Θεό Απόλλωνα μέσα από το ίδιο του το όνομα και να δούμε ποιες είναι αυτές οι τέσσερις ιδιότητες οι οποίες θα μας απασχολήσουν αρκετά, διότι δίνοντάς μας το όνομά του, το οποίο ο Πλάτων στον κρατήλο μας το ανατήσει με τέτοιο τρόπο ώστε να αντιληφθούμε εμείς ότι το ίδιο του το όνομα περιέχει αυτές τις ιδιότητες. Οι ιδιότητες αυτές είναι η ιατρική, η μαντική, η τοξευτική και η μουσική. Αν έρθουμε λοιπόν τώρα στα κείμενα του κρατήλου, ερχόμαστε στο εδάφιο 405b. Μας λέει ο Σωκράτης τα εξής. Γιατί πρώτα η κάθαρση και οι εξαγνισμοί και από ιατρική άποψη και από μαντική και τα θιαφίσματα με τα ιατρικά φάρμακα και τα μαντικά μέσα και τα λουτρά, τα χρησιμοποιούμενα σε τέτοιες περιστάσεις και τα ραντίσματα, όλα αυτά μπορούν να έχουν μια δύναμη. Δηλαδή να καθαρίζουν τον άνθρωπο και στο σώμα και στην ψυχή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που μας λέει σχετικά με τον Απόλλωνα εδώ ο Σωκράτης. Έτσι λοιπόν ο Θεός αυτός που καθαρίζει και ξεπλένει και ελευθερώνει από αυτού του είδους τα κακά είναι ο Απόλλων, διότι αν δούμε πάλι τις ιδιότητες του Θεού, βλέπουμε ότι
απολούει όταν ξεπλένει τον άνθρωπο με τα ραντίσματα ο Θεός Απόλλων, και εφόσον τον απολούει καθαρίζει το σώμα. Όμως όταν τον ελευθερώνει, τότε απολύει την ψυχή του από το σώμα, ελευθερώνεται η ψυχή και μπορεί πλέον ελευθερωμένη να είναι υγιέστατη μέσα σε ένα υγιές σώμα. Απολούων συνεπώς και απολύων ο Θεός έχει την ικανότητα να μας παρέχει εμάς την υγεία. Για να περάσουμε μετά στη μαντική τέχνη, για την μαντική τέχνη μας λέει ο Σωκράτης την αλήθεια του και την ειλικρίνειά του, το αληθές και το απλούν, γιατί αυτά σημαίνουν το ίδιο πράγμα. Θα ήταν πολύ σωστό να τον ονομάζουμε όπως τον ονομάζουν οι Θεσσαλοί. Άπλουν τον ονομάζουν οι Θεσσαλοί. Ακούτε το λόγο, προηγουμένως ήταν ο Απολούων και ο Απολίων, τώρα είναι ο Άπλουν. Αλλάζει λίγο το όνομα, η ουσία όμως και η έννοια παραμένουνε. Για να περάσουμε μετά στην τρίτη ιδιότητά του, που και επειδή είναι αήποτε διδάσκαλος των βολών στην επιστήμη του τόξου, είναι εκείνος που πάντα ρίχνει αεί βάλων. Αυτή η επιστήμη του τόξου είναι για μας στο αισθητό πεδίο οι ακτίνες του ηλίου, στο νοητό πεδίο όμως είναι η δύναμη του Θεού να διαχέει στα σύμπαντα την έφεση της γνώσεως. Ακτίνες πλέον όχι αισθητού φωτός, αλλά ακτίνες νοητού φωτός. Η δε τέταρτη ιδιότης του, σε ό,τι αφορά τη μουσική τέχνη, πρέπει να υποθέσουμε ότι όπως στις λέξεις ακόλουθος και άκητης, σύζυγος, το α σημαίνει συχνά μαζί με και το μου, και ότι εδώ σημαίνει ταυτόχρονα την ταυτόχρονη περιστροφή των πόλων, δηλαδή την ομού πώλησιν. Αυτή η ομού πώλησης είναι ο ίδιος ο Απόλλων, ο οποίος έχει στη δικαιοδοσία του τόσο ολόκληρο το ουράνιο στερέωμα με όλους τους γαλαξίες, όσο και την αρμονία της μουσικής. Έχουμε τώρα μια πλήρη εικόνα του Θεού με τις τέσσερις αυτές δυνάμεις όπως διαχέονται στο σύμπαν, και τις οποίες δυνάμεις αυτές εμείς πρέπει να τις έχουμε προσλάβει μες στην ψυχή μας, για να μπορούμε όποτε χρειάζεται να επικαλούμεθα το όνομα του Θεού με τη συγκεκριμένη δύναμη, ώστε η δύναμη αυτή να έρχεται σε μας λόγω της επικλήσεως και να μπορούμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο σε κάθε περίπτωση του βίου μας. Γι' αυτό είναι ανάγκη να γνωρίζουμε τις δυνάμεις του Θεού, οι οποίες εάν τις εξετάσουμε διαλογιστικά διαπιστώνουμε ότι περικλείουν σχεδόν όλες τις ανάγκες της πρακτικής μας ζωής. Πρώτα είναι το θέμα της υγείας της σωματικής. Εν συνεχεία είναι το θέμα της ψυχικής μας υγείας. Εφόσον αυτά εδώ τα δύο καταφέρομαι και τα έχουμε σε πλήρη τάξη, τότε συμβαίνει να μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τη μαντική δύναμη, στην οποία θα έρθω να εξηγήσω σε λίγο. Μετά τη μαντική δύναμη, η επίκλησή μας προς τις ακτίνες του τόξου του Απόλλωνος μας φέρει σε επαφή με την αλήθεια την οποία διαχέει ο Θεός στο σύμπαν. Και έχουμε τότε απόλυτη ανάγκη από την αρμονία τη συμπαντική, η οποία εκφράζεται μέσω της μουσικής του Απόλλωνος. Αυτές λοιπόν είναι οι τέσσερις μεγάλες ιδιότητες του Θεού. Θα ήθελα πριν φύγουμε από αυτό το θέμα να πάμε στον Πρόκλο για μια μικρή παρατήρηση, η οποία είναι εξαιρετικά σημαντική, σχετική με το θέμα της υγείας. Μας λέει ο Πρόκλος στο κεφάλαιο 147, στο εδάφιο 147, στον κρατήλο Πλάτωνος εκλογέ χρήσιμη, με συγχωρείτε, όχι 174, μας λέει το εξής: η ιατρική ενέργεια του Θεού
επικρατεί κατά κύριο λόγο στον υποσελήνιο κόσμο. Ποιος είναι αυτός ο υποσελήνιος κόσμος? Ο υποσελήνιος κόσμος είναι η γη μας. Και το αναφέρει με αυτόν τον τρόπο διότι το πρώτο σώμα το οποίο περιφέρεται γύρω από τη γη είναι η σελήνη. Άρα εμείς σαν ψυχές υποκείμεθα άμεσα στην επιρροή της σελήνης, την οποία εκπροσωπεί στο ανώτερο επίπεδο η ίδια θεά Άρτεμις. Και σαν Άρτεμις και σαν αρετής Ίστορ διαχέει αυτή την έννοια της αρετής στο σύμπαν ολόκληρο. Πλην όμως έρχεται ο Εμπεδοκλής. Και τι κάνει ο Εμπεδοκλής? Μας λέει τα εξής πολύ σημαντικά. Σε αυτόν τον υποσελήνιο κόσμο υπάρχουν το μίσος, ο φόνος και οι άλλοι δαίμονες του θανάτου, οι εξαντλητικές αρρώστιες, οι σύψεις και τα αβέβαια έργα. Εμπεδοκλής, απόσπασμα 121, γραμμές 2 και 3. Αυτά λοιπόν κινούνται στο δικό μας κόσμο και γι' αυτό έχουμε απόλυτη ανάγκη από τον Θεό της ιατρικής, τον Απόλλωνα, διότι αυτά κινούνται με ελληματικό τρόπο, χρειάζονται την επαναφορά τους από το παραφύσιν στο καταφύσιν, από την ασυμμετρία και την πολλαπλή διάσπαση στη συμμετρία και την ενότητα. Δείτε τι ωραίο που είναι αυτό το απόσπασμα του Πρόκλου, το οποίο συνδεόμενο με τον Εμπεδοκλή μας δίνει την εικόνα του δικού μας κόσμου και την απαραίτητη ενέργεια του Απόλλωνος για να μπορέσουμε εμείς να επιβιώσουμε χωρίς πρόβλημα σε αυτόν τον κόσμο μέσω της θεραπευτικής ιδιότητος του Απόλλωνος. Για να προχωρήσουμε ακόμα λίγο παραπέρα στον Πρόκλο και να δούμε ότι μετά από αυτήν την υγεία που διαχέει στον δικό μας κόσμο ο Απόλλων, προχωρεί ο Πρόκλος στην μαντική και μας λέει το εξής: αλλά και η μαντική, αποκαλύπτοντας τον απλόμορφο χαρακτήρα της αλήθειας, καταργεί την ποικιλότητα του ψέματος. Αυτή η μαντική εισχωρεί μέσα στην αλήθεια των όντων και των πραγμάτων και έτσι καταργείται το ψέμα. Απαραίτητος και αναγκαία είναι η μαντική του Θεού προκειμένου εμείς να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε το ψεύδος των αισθήσεων. Όσο για την τοξευτική, δίνοντας τέλος σε κάθε σφαλερό και θηριώδες στοιχείο και προετοιμάζοντας την επικράτηση του συντεταγμένου και ημερού, συνδέεται με το ένα. Το εν είναι ο Απόλλων, το δε εν Απόλλωνα, και αποσυνθέτει τη φυσική αταξία που οδηγείται στην πολλαπλότητα. Η τοξευτική έχει αυτήν την πολύ σπουδαία δύναμη να επανασυνδέει τις δυνάμεις της ψυχής μας έτσι ώστε να αποφεύγουμε την πολλαπλότητα και να ξαναβρίσκουμε την ενότητα μέσα στο είναι μας. Και τέλος, η μουσική με το ρυθμό και την αρμονία εμβάλλει στα πάντα τον σύνδεσμο, την αγάπη και την ένωση και απομακρύνει τα αντίθετά τους. Και έτσι τώρα έχουμε δει ποιες είναι αυτές οι 4 δυνάμεις του Θεού. Όπως είχα πει και στην προηγούμενη εκπομπή, μέσα στα ονόματα των Θεών δεν υπάρχουν μονάχα οι δυνάμεις οι οποίες είναι ενεργητικές και αγαθοποιές κατά την προσωπική μας αντίληψη. Υπάρχουν και δυνάμεις οι οποίες είναι αντίθετες. Αυτές οι αντίθετες δυνάμεις υπάρχουν και στο όνομα του Θεού Απόλλωνος. Το όνομα του Θεού προέρχεται από το ρήμα απόλυμη, που σημαίνει καταστρέφω. Σοκράτης. Τι λέει τώρα ο Σοκράτης στον Κρατήλο του Πλάτωνος στο εδάφιο 404 Πολλοί φοβούνται το όνομα του Θεού σαν να σημαίνει κάτι τρομερό. Αυτό εδώ υποστηρίζεται από τον Εσχύλο στην τραγωδία του Αγαμέμνων,
στους στίχους 1080-1082 έχει έρθει η Κασάνδρα με τον Αγαμέμνονα στον οίκο των Ατριδών και απευθύνεται στον Απόλλωνα και λέει Απόλλων οδήγε και απώλειά μου, πού τάχα με οδήγησες και σε ποια στέγη? Και από αυτό το σημείο και μετά η Κασάνδρα αρχίζει τη μαντεία και προβλέπει όλη την τραγικότητα η οποία επέρχεται από τον θάνατο του Αγαμέμνονος και έπειτα. Τώρα ολοκληρώσαμε το θέμα του ονόματος του Θεού. Το θέμα των ονομάτων είναι πάντοτε πάρα πολύ σοβαρό, διότι τα ονόματα των θεών είναι οι εικόνες των, μας έχει πει ο Πρόκλος, πάλι στον κρατήλο του Πλάτωνος, εκλογέ χρήσιμη. Αν θελήσουμε τώρα να δούμε πώς ο κάθε ένας από μας, ανάλογα με τη δική του πλέον ικανότητα, προσέρχεται στον Θεό, με ποιον τρόπο μπορεί να τον προσεγγίσει. Αλλάζουμε σκηνικό. Φεύγουμε από τον Πλάτωνα και πάμε στον Πλούταρχο. Οι 4 τρόποι επικοινωνίας με τον Θεό Απόλλωνα βρίσκονται του Πλουτάρχου το περί του ή του ενδελφής. Θα πάμε στη δεύτερη παράγραφο, η οποία μας λέει ποιοι είναι αυτοί οι 4 τρόποι. Ο πρώτος τρόπος είναι ο πίθιος. Ο δεύτερος είναι ο δήλιος ή φανέος, ο τρίτος είναι ο Ισμήνιος και τέταρτος ο λεσχητόριος. Τι σημαίνουν όμως αυτά τα 4, τα 4 επίθετα του Απόλλωνος? Ο πίθιος είναι από το ρήμα πινθάνομαι. Πινθάνομαι σημαίνει ερωτώ και αναμένω απάντηση. Ο οικέτης ο οποίος πηγαίνει στο ναό των Δελφών προκειμένου να πάρει χρησμό θέλει να μάθει τι θα συμβεί στα πρακτικά θέματα της ζωής του. Είναι δηλαδή, βρίσκεται στην πρώτη φάση της αναζητήσεως της καθημερινότητος της ζωής. Όποια είναι αυτά. Μπορεί να είναι από έναν απλό γεωργό μέχρι έναν βασιλέα. Όταν περάσουμε στον επόμενο τρόπο, τότε βλέπουμε ότι εμφανίζεται στην ψυχή ο δήλιος ή φανέος Απόλλων. Δήλιος είναι από το ρήμα δειλό και σημαίνει φανερώνω, γι' αυτό και δήλιος ή φανέος. Ο δήλιος Απόλλων είναι όταν στην ψυχή μόλις αρχίζει και εμφανίζεται κάποια αλήθεια. Ακόμα όμως είναι πάρα πολύ μακρινή η αλήθεια του Απόλλωνος. Στην τρίτη φάση περνάμε στον Ισμήνιο Απόλλωνα. Ο Ισμήνιος Απόλλων σαν ρήμα, αν το δούμε σαν ρήμα, προέρχεται από το πρώτο πληθυντικό πρόσωπο, από το ίσμεν του ρήματος είδα με όμικρον γιώτα περισπομένη ψηλή και έχει την έννοια του παρακειμένου, σημαίνει δηλαδή ότι τώρα πρόσφατα έμαθα. Άρα αυτός που έχει προσέλθει στον Ισμήνιο Απόλλωνα προκειμένου να προχωρήσει σε αυτή την αναζήτηση της αλήθειας την οποία προσφέρει ο Απόλλων είναι εκείνος ο οποίος πλέον μέσα από την αναζήτηση έχει αρχίσει και μαθαίνει και προσλαμβάνει την πραγματική αυτή έκφραση του Θεού. Αν προχωρήσουμε τώρα στην τέταρτη πλέον φάση, θα δούμε ότι θα καταστεί ο οικέτης λεσχητόριος. Λεσχητόριος προέρχεται από τη λέξη λέσχη. Η λέξη λέσχη σημαίνει τόπος όπου συναθρίζονται οι άνθρωποι προκειμένου να φλιαρίσουν. Σε αυτό το χαμηλό αισθητό επίπεδο βεβαίως δεν συναλλάσσονται οι άνθρωποι οι οποίοι πλέον έχουν προσλάβει την γνώση του Θεού Απόλλωνος, ασφαλώς, και αυτά τα οποία τους ενδιαφέρουν και μεταξύ των αυτοί συζητούν, αυτά πλέον είναι σε άλλο επίπεδο. Για να φτάσουμε να αναγνωρίσουμε το άλλο επίπεδο, θα περάσουμε στη βαθύτερη ουσία του Θεού Απόλλωνος, που είναι πλέον η διαλεκτική.
διότι ο Θεός αυτός είναι φιλόσοφος. Συνήθως αυτό το παρακάμπτουμε, γιατί μέσω της αληθείας θεωρείται ότι είναι αυτονόητο ότι θα πρέπει να είναι και φιλόσοφος, διαφορετικά δεν θα μπορούσε να είναι ο Θεός της αλήθειας. Αν προχωρήσουμε λοιπόν τώρα να δούμε γιατί είναι αυτός ο Θεός φιλόσοφος, ξεκινάμε πάλι από το χαμηλότατο επίπεδο, πηγαίνουμε στον Πλούταρχο στο το «ή» του ενδελφής, στην πρώτη κιόλας, δεν είναι αυτό εδώ που πρέπει να δούμε τώρα, θα ήθελα να το διαβάσω μέσα από το ίδιο το κείμενο του Πλουτάρχου. Λέει λοιπόν ο Πλούταρχος, αληθινά ο φίλος μας Απόλλων φαίνεται ότι τις μεν απορίες που παρουσιάζονται στη ζωή μας τις διατρέβει και τις διαλύει με τους χρησμούς του που δίνει σε όσους τον ερωτούν. Τις απορίες όμως της λογικής σκέψεως τις βάζει μέσα μας ο ίδιος και τις προβάλλει στο γνήσιο φιλόσοφο, ανοίγοντας την ψυχή του την όρεξη που οδηγεί στην αλήθεια, όπως είναι φανερό αυτό και σε πολλά άλλα και στην καθιέρωση του έψιλον. Τώρα μπήκαμε μέσα στην ουσία του Θεού Απόλλωνος, διότι αυτό το έψιλον έχει πάρα πολλές εκφράσεις μέσα σε αυτό το περί του ενδελφής του Πλουτάρχου. Εμείς όμως θα περιοριστούμε μόνο σε δύο. Η πρώτη είναι αυτό το «ή», το οποίο γράφεται εψιλον-γιώτα και ψηλή. Αυτό το «ή» σημαίνει «αν». Δεν είναι ακόμα αυτός ο πίνακας. Λοιπόν, θα ήθελα να διαβάσω ακριβώς το κείμενο του Πλουτάρχου και πρώτον μεν, επειδή ο Θεός είναι και φιλόσοφος και μάντης, γι' αυτό ο Αμμόνιος σε όλους μας φαινόταν ότι καθόριζε ορθά καθένα όνομα του Θεού και δίδασκε, όχι με συγχωρείτε και εδώ πάλι δεν είμαστε σωστά, περνάμε στο επόμενο για να δούμε αυτό εδώ το «ή», το «εάν» δηλαδή, τι ακριβώς σημαίνει. Πλουτάρχου, περί του «ή» του ενδελφής 21, περί του «ή» με περισπομένη ψηλή. «Ή», το δεύτερο πρόσωπο, το ενικό πρόσωπο του ρήματος «ημί», «είμαι». «Ή» είναι η αναγνώριση της φύσεως του Θεού Απόλλωνος από τον οικέτη του ναού. Όμως θα δούμε ξανά και πάλι αυτό το «εάν» προκειμένου να ορίσουμε τη διαλεκτική φύση του Θεού. Γιατί η τέχνη της διαλεκτικής λογικής, όπως ελέγχθη, είναι η γνώση της συνδέσεως της ακολουθίας με τις προηγούμενες προτάσεις και τις προτάσεις τις δίνει στο συλλογισμό η αίσθηση. Ο τρύπος της αληθείας είναι ο συλλογισμός, ο οποίος βάζει σε βάση την ακολουθία του παρόντος σε σχέση με το προηγούμενο και μετά, παίρνοντας εκείνο το οποίο υπάρχει, εξάγει το συμπέρασμα της αποδείξεως. Αν έρθουμε τώρα στο τρίγωνο, το οποίο δείξαμε προηγουμένως, να το ξαναδούμε τώρα, μάλιστα αυτό είναι, Πλουτάρχου περί του «ή» του ενδελφής είναι το έκτο εδάφιο και περί του «ή» του υποθετικού πλέον συνδέσμου βλέπουμε αυτόν τον Απολλώνιο μαντικό τρίποδα, ο οποίος αναφέρεται στον Όμηρο στην Ιλιάδα στο Α70 να λέει «ως ήδη τα τεόντα τα τεσσόμενα προτεόντα». Είναι αυτός που βλέπει τα παρόντα, τα μελούμενα και τα παρελθόντα. Αυτός είναι ο μάντης Κάλχας Θεστορίδης. Είναι αυτός που συνοδεύει τα πλοία τα οποία πηγαίνουν στην Τρία και είναι αυτός ο οποίος θα τους προβλέπει τα μελούμενα. Εδώ τώρα βλέπουμε σε αυτό εδώ το τρίγωνο που είναι το τρίποδο, το μαντικό τρίποδο του Απόλλωνος, αυτή την διαδοχή των ενιών η οποία ξεκινάει από τα τεόντα. Δηλαδή πρέπει πρώτα να γνωρίζουμε πολύ καλά σε ποια στιγμή του χώρου και του χρόνου βρισκόμαστε.
Εάν γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή του χώρου και του χρόνου και συγχρόνως όμως έχουμε και τη γνώση όλων των γεγονότων του παρελθόντος, τότε είμαστε σε θέση να προβλέψουμε τα μέλλοντα. Αυτό είναι μια πάρα πολύ μεγάλη έννοια ολόκληρης της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, η οποία, εάν τοποθετηθεί ορθά και επειδή όλος ο αρχαίος κόσμος ευασίζεται πάνω σε αυτόν τον τρίποδα, αναγόμεθα στη σκέψη ότι επειδή οι αρχαίοι μας πρόγονοι ήταν βαθύτατοι μελετητές του παρελθόντος, δεν το αγνοούσανε, το γνωρίζανε πολύ καλά. Με την εγρήγορση που είχαν του παρόντος, είχαν τη δυνατότητα να διεισδύουν στα ενδεχόμενα του μέλλοντος. Η ολόκληρη η θέαση του αρχαίου ελληνικού θαύματος βασίζεται κατά πάσα πιθανότητα σε αυτόν τον μαντικό τρίποδα του Απόλλωνος, ο οποίος μέσα από αυτήν τη γνώση και με αυτήν την διαδοχή των ενιών, των λογικών ενιών, μπόρεσε να στήσει τους πυλώνες σε όλες τις τέχνες και τις επιστήμες του τότε κόσμου, οι οποίες έμειναν απαράμιλα και ανυπέρβλητα οι ίδιες από τότε, και πάνω σε αυτές στηρίχθηκε ο μετέπειτα πολιτισμός τόσο στις επιστήμες όσο και στις τέχνες. Τώρα, η αλληλουχία και η αλληλεπίδραση στο χρόνο και των γεγονότων στον χώρο δημιουργούν την ακολουθία των συλλογισμών και οδηγούν στην πρόβλεψη του μέλλοντος. Γι' αυτό όταν οι φιλόσοφοι μας κατάφερναν και πράγματι εισέδιαν μέσα σε αυτήν την σοφία παρελθόντος και εγρήγορση παρόντος, μπορούσαν να αντιληφθούν τι επρόκειτο να συμβεί, τι μέλη γενέσθε. Ίσως είναι ώρα πλέον να δούμε και το περί του ή το καθεαυτό του ενδελφής, που είναι το εψιλον γιώτα περισπομένη ψηλή. Αυτό υπήρχε στο ναό του Απόλλωνος στους Δελφούς. Αυτό το «ή» είναι το δεύτερο ενικό πρόσωπο του ρήματος «ημί». Μπορούμε να δούμε την κάρτα. Και το ρήμα «ημί» σημαίνει «είμαι». «Ή» είναι η αναγνώριση της φύσεως του Θεού Απόλλωνος από τον οικέτη του ναού. Γιατί τώρα πια είναι ικανός με τη γνώση που ήδη πήρε να αναγνωρίσει την φύση του Θεού. Ποια όμως είναι αυτή η φύση του Θεού? Μας λέει και πάλι ο Πλούταρχος στο εδάφιο 21 τα εξής. Και νομίζω ότι οι λέξεις «ή» που λέγομαι στο Θεό αποκρούει κρατερά τη γνώμη αυτή, ότι δηλαδή ο Θεός μεταβάλλει συνεχώς τη φύση της ουσίας του, και μαρτυρεί ότι ο Θεός δεν βγαίνει ποτέ από την υπόστασή του και ποτέ δεν μεταβάλλεται. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό που μας λέει ο Πλούταρχος, ο οποίος το συνεχίζει, και θέλω να συνεχίσω και να σας δώσω το κείμενό του, διότι εδώ βλέπουμε ότι έχουμε την μία όψη της μυθολογίας μέσω του Απόλλωνος και πάλι μέσω της μυθολογίας τη δευτέρα αντίθετη της όψη, όπως μας την παρουσιάζει ο Πλούταρχος. Συνεχίζει λοιπόν να λέει το εξής, που ποτέ δεν μεταβάλλεται αυτή η υπόστασή του, για να συνδεθούμε. Και μάλλον σε κάποιον άλλο Θεό ή καλύτερα κάποιο δαίμονα ταιριάζει να κάνει και να παθαίνει τις μεταβολές αυτές, και στον οποίο έχει ταχθεί η αποστολή να δεσπόζει στην ατέλειωτη γένεση και φθορά της φύσεως, όπως γίνεται φανερό από τα ονόματα, τα οποία κατά κάποιο τρόπο είναι αντίθετα μεταξύ τους και υποδουλώνουν και αντίθετες ιδιότητες. Έρχεται και ο Πλούταρχος να μας πει, προσέξτε, ότι υπάρχουν οι αντίθετες ιδιότητες όχι μονάχα μέσα στον ίδιο το Θεό που είδαμε το Απολύνε, που ήταν αυτή η απώλεια που είχε εκφραστεί μέσω της Κασάνδρας κλπ. Αλλά υπάρχει άλλη θεότης, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και βρίσκεται στον αντίποδα της ενίας του Απόλλωνος.
συνεχίζει δηλαδή λέγον τα εξής. Δηλαδή, ο δικός μας λέγεται Απόλλων, ο άλλος Πλούτον για το πλήθος. Γιατί ο Απόλλων είναι εν, είναι το εν, το δε εν Απόλλωνα. Μας είπε πάλι ο Πλούταρχος στο περί Ίσιδος και ο Σύριδος στην παράγραφο 394F. Το δεν Απόλλωνα πλήθους αποφάσει και δια την απλότητα της μονάδος. Εδώ δεν τίθεται πλέον καμία αμφιβολία ως προς την ενιαία φύση του Θεού. Και έρχεται ο Πλούτον τώρα και μας λέει, δηλαδή ο δικός μας λέγεται Απόλλων και είναι το εν, και ο άλλος Πλούτον για το πλήθος. Ο πρώτος είναι Δήλιος, ο δεύτερος Αηδονεύς. Ο Δήλιος είναι ο Απόλλων, ο Αηδονεύς είναι ο Αΐδης, είναι αυτός που δεν έχει μορφή. Ο Δήλιος είναι αυτός που φανερώνεται, ο Αηδονεύς δεν μπορεί να φανερωθεί γιατί δεν έχει μορφή. Ο ένας είναι Φίβος, ο άλλος Σκότιος. Ο Φίβος είναι η καθαρότητα. Αυτός κάνει τα πάντα και καταλάμπουνε. Ο Πλούτον όχι. Ο Πλούτον είναι σκοτεινός. Τον ένα συντροφεύουν οι μούσες και η μνημοσύνη. Οι 9 μούσες και ο μουσαγέτης Απόλλων. Μέσω των 9 μουσών και του μουσαγέτου Απόλλωνος ο νους μας ανοίγεται σε όλες τις τέχνες, σε όλες τις επιστήμες και στην αστρονομία. Τον άλλο, τον Πλούτονα, τον συνοδεύουν η λύθη και η σιωπή. Δείτε τι αριστουργηματικό κείμενο είναι αυτό του Πλουτάρχου, το οποίο από τη μία πλευρά μας παρουσιάζει το φως, από την άλλη το σκότος, τον καθένα με τις δικές του ιδιότητες και με τη δική του σοφία, διότι ο Πλούτον, κατά τον κρατήλο του Πλάτωνος, ο Αΐδης, ο άνευ μορφής, είναι αυτός που επιλέγει τις ψυχές στις οποίες επιθυμεί να μεταδώσει την γνώση. Δεν πρέπει να θεωρηθεί δηλαδή ότι επειδή είναι σκότιος, όπως μας λέει εδώ πέρα ο Πλούταρχος, ότι είναι ένας επίφοβος θεός μόνο καταστροφικός. Όχι, μας λέει ο Πλάτων στον κρατήλο. Ο άνευ μορφής Αΐδης, ο οποίος προέρχεται και από το ιδένε, το ιδένε είναι η γνώση. Αυτήν τη γνώση τη μεταδίδει ο Πλούτων στις ψυχές, οι οποίες πλέον άσαρκες τον επισκέπτονται, αλλά δεν την μεταδίδει τη γνώση σε όλους, τη μεταδίδει μόνο σε εκείνες που είναι ικανές να προσλάβουν τη γνώση. Υπάρχει πάντοτε στην ελληνική γραμματεία μία επιλεκτικότης. Δηλαδή, γιατί γίνεται αυτό? Διότι η ίδια η ψυχή είναι, εάν θέλει, θα πρέπει να κάνει την προσπάθεια η ίδια μόνη της προκειμένου να πάει να προσλάβει τη γνώση. Εάν πάει να προσλάβει τη γνώση, όπως είδαμε μέσω των 4 ιδιωτήτων του Θεού Απόλλωνος, θα φτάσει να γίνει λεσχητόριος. Εάν όχι, απλώς δεν θα γίνει. Το ίδιο συμβαίνει και με τον Πλούτονα. Όταν οι ψυχές πάει στον κάτω, αυτά συμβαίνουν σχετικά με τον Απόλλωνα στον απάνω κόσμο. Όταν θα πάει στον κάτω κόσμο και θα έχει αποχωριστεί η ψυχή από το σώμα και η ψυχή θα είναι στον κάτω κόσμο, θα πρέπει η ίδια να έχει κάνει αυτά τα βήματα μέσω Απόλλωνος προκειμένου να την αναγνωρίσει ο Πλούτον, να την καλέσει δίπλα της και να της δώσει την γνώση. Και τώρα λοιπόν που ολοκληρώσαμε μια γενική εικόνα, θα ήθελα να επανέλθω σε εκείνο που αρχικά είπαμε, ότι ο πόλων ου παντί φαΐνεται. Διότι τώρα που έχουμε μια εικόνα του ιδίου του Θεού μέσα από τα συγκεκριμένα κείμενα που προσπάθησα να επιλέξω ότι μπορούσα, το οποίο να είναι πιο σύντομο και πιο περιεκτικό, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες ιδιότητες τις οποίες είναι αδύνατο να τις φέρομαι, αλλά εάν έχουμε τουλάχιστον αυτές στην ψυχή μας, τότε θα πάμε στο μυστήριο του Απολλωνίου Φωτός, διότι ξεκινώντας το βιβλίο αυτό και προχωρώντας στα κεφάλαια, μέσα από την εισαγωγή έχουμε ό,τι χρειάζεται να γνωρίζουμε,
τους πυλώνες πάνω στους οποίους αναπτύσσονται τα 11 βήματα που θα μας θα επιτρέψουν στην ψυχή μας να δει μπροστά της το φως το Απολλώνιο. Και αυτό είναι το μυστηριακό φως του Απόλλωνος. Εάν εμείς δηλαδή έχουμε αυτή την έφεση που μας τη δίνει σαν εκατοβελέτης ο Θεός, γιατί διαχέει παντού τις ακτίνες του, δεν τις κρατάει μονάχα για τους συγκεκριμένους ή για κάποιους ή για όποιους, όχι, εκείνος τις διαχέει. Αυτή την έφεση εμείς την προσλαμβάνουμε. Εάν εμείς θέλουμε μέσω των ιδιωτήτων και των δυνάμεών του να τις αναπτύξουμε, τότε πράγματι θα πρέπει να καταπολεμήσουμε τα τέρατα της ψυχής μας με μια συγκεκριμένη σειρά, διότι τα τέρατα εμφανίζονται αναλογικά σύμφωνα με την δυνατότητα της προσλήψεως του φωτός, που στην αρχή είναι πάρα πολύ λίγο και αυξανόμενο. Μας δίνεται αυτή η δυνατότητα να καθυλώσουμε τα τέρατα όταν πρέπει να τα εξοντώσουμε, όταν πρέπει να τα μειώσουμε, και αναλόγως φτάνοντας στην φιλοσοφία να διαπιστώσουμε ποιο είναι το μέσον μεταξύ των ελλείψεων και των υπερβολών μας. Αυτό το μέσον όμως πρέπει πάντοτε να συνοδεύεται από την λογική σκέψη και από τη φρόνηση. Αυτό το λέει ο Αριστοτέλης. Εάν λοιπόν η λογική σκέψη και η φρόνηση συνοδεύουν το μέσον μεταξύ υπερβολών και ελλείψεων, τότε η ψυχή είναι ικανή, προχωρεί και πράγματι κάποια στιγμή θα γίνει και αντάξια μέσω της εναρμονίσεως του φωτός λόγου και του Απόλλωνα Σερμού, πράγματι να πλησιάσει τον Δία Νου, το Ολύμπιον αυτό όραμα το οποίο μας έχει δώσει η μυθολογία, και η ψυχή μας τότε αγαλιά, γιατί αντιλαμβάνεται ότι μέσα σε αυτό το σύμπαν είναι και αυτή ένα απειροελάχιστο μέρος αυτού του συμπαντικού νου, και μέσω αυτού του συμπαντικού νου θα υπάρχει πάντοτε. Είτε μετενσαρκούμενη είτε άσαρκη, θα επιτελεί πάντοτε το έργο το οποίο έχει αναλάβει. Νομίζω ότι έχουμε φτάσει στο τέλος και της απόψινής μας εκπομπής. Το θέμα της επόμενης εκπομπής δεν θα ήθελα να το ορίσω απόψε. Θα περιμένω τις δικές σας απορίες, τις δικές σας παρατηρήσεις. Θα ήθελα λοιπόν να ξαναδώσουμε και πάλι τη διεύθυνση της ιστοσελίδος, ώστε να στείλετε τα μηνύματά σας στο www.altani.gr, και ό,τι έχει ενδιαφέρον γενικό σχετικά με τα θέματα τα οποία συζητήσαμε, αλλά και με άλλα θέματα τα οποία αναάπτονται των βιβλίων των αρήτων λόγων, ευχαρίστως εγώ την επόμενη Κυριακή θα δώσω τις απαντήσεις και ανάλογα θα προχωρούμε, πάντοτε όμως έχοντας υπόψη μας το βιβλίο το μυστήριο του Απολλωνίου Φωτός. Φτάσαμε στο τέλος της απόψινής μας εκπομπής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Να έχουμε μια καλή εβδομάδα. Καλή σας νύχτα.